Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη unboxing από το Temu ή Temu όπως θέλετε πείτε το, και αυτή τη φορά έχω πάρει κάποια προϊόντα για detailing για το αυτοκίνητο, κάποια μικρό gadget θα έλεγε κανένας, τα οποία τα δείξαμε και στο χριστουγεννιάτικο haul από το Temu. Αυτή τη φορά θα πάμε να τα ανοίξουμε, γιατί δεν τα άνοιξα στο προηγούμενο επεισόδιο, είναι ξεχωριστό, είναι για το αυτοκίνητο και πάμε να δούμε επί της ουσίας τι έχουμε. Πρώτον βλέπουμε μπροστά μας αυτά τα κλασικά πινέλα που έχουν πάρει όλοι, αν όντως κάνουν δουλίτσα. Να τα ανοίξω εδώ, να βγάλουμε στην ουσία το ένα, και αυτό που βλέπω εγώ επί της ουσίας, να κάνω ένα focus να το δείτε λίγο καλύτερα, σαν υφή είναι ok, είναι πλαστικό, δεν ξέρω κατά πόσο γρατζουνάει αυτό π.χ. το πλαστικό, αλλά βλέπω ότι όσοι το έχουν πάρει έχουν μείνει ικανοποιημένοι. Και νομίζω ότι εφόσον είναι τέτοια κατασκευή, τέτοιο υλικό, στην ουσία θα έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα στο χρόνο. Δηλαδή δεν θα χαλάει, γιατί χρησιμοποιώ κάτι απλά που στην ουσία είναι σαν τρίχες, με αποτέλεσμα γίνονται χάλια όταν τις χρησιμοποιείς. Και μην ξεχνάμε ότι στην τιμή τώρα το οποίο αγοράστηκε το συγκεκριμένο προϊόν είναι ελάχιστη, και έχουμε στα χέρια μας 2-4, όχι λάθος, ναι, 2-4-5 πινέλα, 5 πινέλα detailing, το οποίο έχει και διαμορφώνεται ανάλογα και σε πόσο μέγεθος χρειάζεται να το χρησιμοποιήσετε. Τώρα, απ' την άλλη έχουμε αυτά εδώ, τα οποία αυτά παιδιά είναι κλασικά που τα έχουν όλοι στα μαγαζιά τους όσοι τοποθετούν οθόνες και όσοι ασχολούνται και ξυλώνουν πράγματα από το αυτοκίνητο, και αυτά χρησιμεύουν περισσότερο στο εσωτερικό του αυτοκινήτου, στο ταμπλό. Δηλαδή όταν θέλουμε να τοποθετήσουμε μια οθόνη, πρέπει να αφαιρέσουμε τα πλαστικά trim του αυτοκινήτου μας, άρα οι εγκοχές που έχουν είναι ότι καλύτερο για να χρησιμοποιούμε αυτά τα συγκεκριμένα βοηθήματα, ώστε να αφαιρούμε σωστά και προβλεπόμενα τα πλαστικά μέρη του αυτοκινήτου στο εσωτερικό του. Εδώ πήρα και ένα άλλο ακόμη πινελάκι, το οποίο αυτό, να πω την αλήθεια, είναι όντως πολύ πιο καλύτερο στην υφή του. Και εδώ δεν γράφει κάτι άλλο πέρα ότι είναι ένα Black Small Car Detailing Brush. Σαν υφή παιδιά είναι καταπληκτική, πάρα πολύ ωραία. Όλα αυτά θα φανούν στην πράξη, γιατί ασχολούμαι λίγο με detailing, καθαρίζω λίγο σχολαστικά το αυτοκίνητό μου με καθαριστικά ανά κάποιους μήνες, για να μην είναι βρώμικο. Να το βάλουμε και αυτό στην άκρη. Αυτό εδώ πέρα παιδιά είναι στην ουσία white LED ψήρες για το αυτοκίνητο. Κάποια συγκεκριμένα, αν όχι τα περισσότερα αυτοκίνητα, τα συμβατά που κυκλοφορούν στην Ελλάδα και παγκοσμίως, χρησιμοποιούν του συγκεκριμένου τύπου ψήρες, οι οποίες είναι 6000K, άρα μιλάμε για ψυχρό χρώμα, 20 κομμάτια παιδιά. Μακάρι να κάνουν τη δουλειά τους, και θα τα τοποθετήσω και αυτά να τα δω κιόλας στην πράξη τι κάνουνε. Θα το βάλω στην άκρη εδώ. Έχουμε ένα ακόμη πινελάκι, το οποίο επί της ουσίας το συγκεκριμένο είναι cleaning brush, microfiber λέει, για να δω αν όντως ισχύει. Τι είναι από αυτό. Τι λες τώρα. Παιδιά, η υφή του είναι τόσο καταπληκτική, τόσο ωραία, που πραγματικά τώρα αυτό που θα χρησιμεύσει, να σου πω την αλήθεια, γιατί κάνει και μια κούρμπα εδώ πέρα που το βλέπετε εσείς, αλλά πραγματικά θα είναι χρήσιμο για εκεί που είναι ο λευγές ταχυτήτων και τα λοιπά, ή να θέλετε να βγάλετε λίγη στην ουσία βρωμιά και σκόνη από το αυτοκίνητό σας. Θα είναι ό,τι πρέπει, είναι πανέμορφο και πραγματικά η υφή του είναι καταπληκτική. Πάμε στο επόμενο, το οποίο είναι αυτή εδώ η ταινία, η οποία είναι πάλι, μπορεί να χρησιμεύσει σε καλώδια και στο αυτοκίνητο αλλά και στο σπίτι σας. Είναι στην ουσία είναι η φασμάτινη στην ουσία πώς λέγεται ρε μαλάκα,
υφασμάτινη ταινία στην ουσία και μπορείτε άνετα να καλύψετε οτιδήποτε κάνετε, ακόμη και κάποια ανακατασκευή, retrofitting ή ακόμη και όταν τοποθετούμε μια οθόνη στο αυτοκίνητό μας, επαγγελματίες στην ουσία χρησιμοποιούν αυτό για να καλύψουν τα γυμνά καλώδια και τα καλώδια τα οποία είναι έτσι χύμα στο αμάξι. Πήρα ένα ακόμη προϊόν το οποίο το είχα φέρει και το είχα δείξει στο προηγούμενο στην ουσία unboxing του Temu πριν 2 μήνες. Είναι αυτά εδώ τα προϊόντα τα οποία δεν τα έχω χρησιμοποιήσει ακόμη, ναι, δυστυχώς, και πήρα άλλο ένα παρότι που δεν τα έχω χρησιμοποιήσει, ναι, καλά τώρα για κλάματα είμαστε, το οποίο στην ουσία τοποθετείται στην πόρτα και απλά δεν κάνει ένα πιο κούφιο θόρυβο, έτσι πιο στιβαρό, ώστε να αποφεύγεται λίγο επί της ουσίας τον περίεργο θόρυβο που κλείνουν τα αυτοκίνητα, ανάλογα τη μάρκα είναι επί της ουσίας αυτό. Και έχουμε 3 ίδια πακέτα. Αυτά τα πακέτα συγκεκριμένα να αναφέρω είναι στην ουσία πετσέτες detailing, τα οποία απορροφούν και νερό. Δεν έχω ιδέα όμως, θα τα δούμε μαζί κιόλας, να τα ανοίξουμε. Τέλεια. Είναι αυτή εδώ η πετσέτα, η οποία έχει και κίτρινη απόχρωση και τέτοια απόχρωση. Το τι κάνει αυτό το πράγμα πραγματικά ένας έως ξέρει. Εγώ δεν πιστεύω ότι αυτό το πράγμα σαν υλικό μπορεί να τραβήξει νερά, ή τώρα αυτό μπορεί να το χρησιμοποιήσετε εσωτερικά σαν ξεσκονόπανο ή αν καθαρίζετε π.χ. δερμάτινα καθίσματα, να το χρησιμοποιήσετε για να τραβήξετε τη βρώμα από τα καθίσματα, από το καθαριστικό που έχετε βάλει. Σαν μέγεθος περίμενα ένα πιο μεγάλο, δεν το λες και μικρό, αλλά ούτε και μεγάλο. Εντάξει, δεν είναι κάτι το τρελό, ας το βάλουμε εδώ πέρα σαν απόχρωση. Και πάμε να δούμε το τελευταίο, το οποίο μου το ζήτησε ο ξάδερφός μου. Είναι ένας λευγές για ένα Honda Civic F2 του 2007 μοντέλο Type S, 6 speed, 6 ατάχυτο, και πάμε να το δούμε. Αυτή τη στιγμή που κάνω το βίντεο δεν έχω πει στον ξάδερφό μου ότι έχει έρθει όλο αυτό το καλούδι που περίμενε. Βλέπουμε κιόλας ότι αυτό μάλλον πρέπει να μπαίνει βιβωτό. Είναι χιλιόβαρο, κυριολεκτικά χιλιόβαρο. Και είναι αυτό εδώ. Wow. Όσοι ασχολούνται με Honda καταλαβαίνουν. Εγώ προσωπικά χοντάγιας δεν είμαι, αλλά σέβομαι την κάθε άποψη του καθενός. Βλέπουμε εδώ πέρα κιόλας, να το κάνω και λίγο focus, να το δείτε κι εσείς, πολύ ωραία. Αυτό εδώ είναι το προϊόν, το οποίο μάλλον μπαίνει δίδωτο κατά πάσα πιθανότητα για να το έχει έτσι. Πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Έκτη και όπισθεν πίσω. Είναι ειδικά σχεδιασμένο, ισχυρίζονται στην περιγραφή του προϊόντος ότι είναι για το Honda Civic F2 και μένει μόνο να το επί της ουσίας να το δούμε. Αυτά λοιπόν για προϊόντα detailing από το Temu. Τίποτα ιδιαίτερο, δεν είχα κάποια άλλη έλλειψη για να αναφέρω. Για να φέρω κάποιο άλλο προϊόν, κάποιο άλλο πραγματάκι, gadget για το αυτοκίνητο. Ήθελα να φέρω μια οθόνη που είχε δείξει ο Unboxing Specialist στο κανάλι του, που δεν χρειάζονται καλωδιώσεις και τα λοιπά, αλλά δεν χρειαζόταν ήταν άβικος κόπος, θα έλεγε κανένας. Αυτά λοιπόν, μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι. Προσπαθώ όσο μπορώ να δείχνω κάποια προϊόντα και για εσάς, να έχετε και εσείς να βλέπετε κάτι, γιατί με υποστηρίζετε πάρα πολύ. Φτάσαμε τους 500 και τους έχουμε ξεπεράσει γεγραμμένους. Μείνετε συντονισμένοι για ένα ακόμη επεισόδιο του Temu. Θα το προσπαθήσω να φέρω και άλλα πράγματα, αν μου κινήσουν το ενδιαφέρον, γιατί κοιτάξτε, το να φέρνεις πράγματα να δείχνω σε εσάς και να βάζουμε στο καλάθι πράγματα τα οποία είναι τελείως άχρηστα, δεν αξίζει. Άρα φέρνω ό,τι μου κινεί πραγματικά το ενδιαφέρον και πιστεύω ότι αξίζει. Μείνετε συντονισμένοι, θα τα πούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε. Γεια σας.